Γεια σε όλους. Είναι το Flow Mentality. Το flow είναι μια γνωστική κατάσταση όπου κάποιος είναι τόσο βυθισμένος σε μια δραστηριότητα που όλα τα άλλα απομακρύνονται. Ακόμη και η προσπάθεια εστίαση. Είναι η βέλτιστη κατάσταση της ανθρώπινης συνείδησης και έχει ομοιότητες με το mindfulness, καθώς και τα δύο εστιάζουν στην παρούσα στιγμή. Μπορεί να επιτευχθεί με δραστηριότητες σωματικές και πνευματικές. Η γνώση μπορεί να αμβλύνει την αντίληψη, την οπτική και τη βαθύτερη κατανόηση της ζωής, επιτρέποντάς μας να φτάσουμε πιο εύκολα και χωρίς σκόπο στην κατάσταση flow. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και σε αυτό το επεισόδιο. Το σημερινό βιβλίο είναι το Status Game του Will Storr. Διαβάζω από το πιστόφυλλο. Γιατί αισθανόμαστε την ανάγκη να κερδίσουμε την έγκριση των άλλων? Με ποιον τρόπο η αναζήτηση του στάτους καθοδηγεί τις πράξεις μας, τις σχέσεις μας, ακόμη και τη δομή των κοινωνιών? Ως τώρα απαντά σε αυτά τα ερωτήματα εξερευνώντας τους περίπλοκους μηχανισμούς με τους οποίους η επιδίωξη για κοινωνική αναγνώριση και κύρος επηρεάζεται τη συμπεριφορά μας. Αντλώντας παραδείγματα από την ιστορία, τα τρέχοντα γεγονότα και τον τομέα της ψυχολογίας, ως τώρα αποδεικνύει πως η επιθυμία για υψηλότερη κοινωνική θέση και καταξίωση δεν είναι απλώς ένα παράγωγο του σύγχρονου πολιτισμού, αλλά ένα θεμελιώδες κομμάτι της ανθρώπινης φύσης. Ο Storr εξετάζει το πώς αυτή η ενστικτώδης και υποτραχική επιθυμία έχει εκδηλωθεί κατά καιρούς σε διάφορους πολιτισμούς και εποχές και τον τρόπο με τον οποίο συνεχίζει να διαμορφώνει τις κοινωνίες. Διαβάζω μερικές από τις σημειώσεις μου. Κίνητρα. Όταν μας ρωτούν για ποιο λόγο κάνουμε αυτά που κάνουμε, σπάνια θα πούμε για το στάτους. Το λατρεύω. Η σκέψη ότι αυτό είναι το κίνητρό μας, πόσο μάλλον ότι είναι ζωτική σημασίας, μας είναι αρκετά δυσάρεστη. Έρχεται σε αντίθεση με την ηρωική ιστορία που θέλουμε να λέμε για τον εαυτό μας. Όταν επιδιώκουμε τους μεγάλους στόχους της ζωής μας, συνήθως εστιάζουμε σε ένα ευτυχισμένο τέλος. Θέλουμε την πιστοποίηση, την προαγωγή, το ορόσημο, το στέμμα. Αυτά τα κίνητρα, που συνήθως είναι τα πρώτα που μας έρχονται στο νου, οι επιστήμονες τα αποκαλούν κατά προσέγγιση κίνητρα. Είναι αναμφίβολα πραγματικά και έγκυρα, αλλά πηγάζουν από άλλα απότερα αίτια. Τα απότερα αίτια συχνά είναι μέρος του υποσυνείδητού μας και συνεπώς δεν τα αντιλαμβανόμαστε. Είναι ο λόγος που θέλουμε την πιστοποίηση, την προαγωγή, το ορόσημο, το στέμμα. Είναι μια βασική παρόρμηση επιλεγμένη από την εξέλιξη και ενσωματωμένη στην καλωδίωση του εγκεφάλου μας. Όπως γράφει η καθηγήτρια μοριακής βιολογίας Νίκολα Ραϊχάνη, τα άμεσα αίτια μας βοηθούν να κατανοούμε γιατί έχουμε τα κίνητρα που έχουμε και γιατί ο εγκέφαλός μας είναι σχεδιασμένος όπως είναι. Αν παραδεχτούμε ότι αυτό που μας παρακινεί είναι βελτίωση της θέσης μας στην ιεραρχία, κινδυνεύουμε να πέσουμε στα μάτια των άλλων, πράγμα που θα χειροτερέψει τη θέση μας. Ακόμα και στον εαυτό μας να το παραδεχτούμε, μπορεί να μας κάνει να νιώσουμε υποδέστεροι. Έτσι λοιπόν η συνειδητή παραδοχή της επιθυμίας μας για στάτους οδηγεί σε ένα φαύλο κύκλο. Με ευκολία την αναγνωρίζουμε σε αντιπάλους και τη χρησιμοποιούμε ακόμα και σαν προσβολή, η οποία παραδόξως αποτελεί και αυτή παιχνίδι στάτους. Μια προσπάθεια να μειώσουμε τους άλλους και ως εκ τούτου να ανέβουμε εμείς. Ο Μπεν. Στη φυλακή ήταν κάποιος, είπε η φίλη του η Άλεξ. Ήταν επιτυχημένος. Και ήξερα ότι αυτό θα άλλαζε όταν θα έβγαινα, είπε ο Μπεν. Από εκεί που ήμουν πρώτος στο χωριό, θα γινόμουν απλώς ένας άλλος πρώην κατάδικος. Ως Ισοβίτης έχεις μια συγκεκριμένη θέση στην ιεραρχία της φυλακής και ως εκπρόσωπος των τροφίμων επίσης, είπε. Όλα αυτά σου δίνουν ένα στάτους και ήξερα ότι με το που θα έβγαινα δεν θα είχαν καμία σημασία. Η θέση του ως Ισοβίτη και εκπροσώπου των κρατουμένων του χάρισε τον σεβασμό. Φάνηκε χρήσιμο στους συμπαίκτες του και στις διαμάχες τους με το προσωπικό των φυλακών. Τον θαύμαζαν και υπολόγιζαν σε αυτόν. Για μέρες, μήνες, για χρόνια ολόκληρα επένδυε όλες τις προσπάθειες σε αυτό το παιχνίδι. Δημιούργησε τον εαυτό του έναν κόσμο με νόημα και ύστερα μετά τη φυλακή κατέρευσε. Όταν ελευθερία σημαίνει απώλεια του νοήματος που ξοδεύουμε μια ζωή για να το χτίσεις, τότε η ελευθερία είναι κόλαση. Όταν οι ερευνητές ανέλυσαν 186 προνεωτερικές κοινωνίες από όλο τον κόσμο, βρήκαν ότι οι άνδρες με υψηλότερο στάτους είχαν ανεξαιρέτως περισσότερο πλούτο και περισσότερες συζύγους,
και πρόσφεραν στα παιδιά τους πρόσβαση σε καλύτερη διατροφή. Αυτό ήταν και παραμένει το μυστικό της μεγιστοποίησης της ικανότητάς μας για επιβίωση και αναπαραγωγή. Όσο πιο ψηλά φτάνουμε, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχουμε να επιβιώσουμε, να ζευγαρώσουμε και να αναπαραχθούμε. Αυτή είναι η ουσία της ανθρώπινης ευημερίας. Αυτό είναι το παιχνίδι του στάτους. Μεγάλος αριθμός ερευνών δείχνει ότι οι άνθρωποι που πάσχουν από κατάθλιψη συνήθως ανήκουν σε πολύ λιγότερες ομάδες από ότι ο υπόλοιπος πληθυσμός. Έρευνες δείχνουν διαχρονικά ότι όσο περισσότερο οι πάσχοντες από κατάθλιψη ταυτίζονται με την ομάδα τους, τόσο περισσότερο ελαφρύνουν τα συμπτώματά τους. Η αδυναμία σύνδεσης μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε σωματικές ασθένειες. Πολλαπλές έρευνες δείχνουν ότι μπορούμε να προβλέψουμε την θνησιμότητα παρατηρώντας τον βαθμό στον οποίο κάποιον έχει ουσιαστικές επαφές με άλλους ανθρώπους. Μια έρευνα με περίπου 7.000 συμμετέχοντες που πραγματοποιήθηκε στην Κομιτεία Αλαμίντια της Καλιφόρνια έδειξε ότι οι άνθρωποι με τις περισσότερες πιθανότητες να φτάσουν στα βαθιά γεράματα ήταν εκείνοι που είχαν δυνατές διαπροσωπικές σχέσεις. Όπως γράφει η ψυχολόγος Σούζαν Πίνκερ, οι κοινωνικές τους σχέσεις ή η έλλειψη αυτών προέβλεπε τη θνησιμότητα ανεξάρτητα από το πόσο υγιείς, εύποροι ή αθλητικοί ήταν. Κοινωνική γονιδιωματική. Είναι η επιστήμη η οποία εξετάζει τους τρόπους με τους οποίους οι κοινωνίες μας επηρεάζουν τα γονίδια μας και τη λειτουργία τους. Η βασική ιδέα είναι ότι όταν δεν τα πηγαίνουμε καλά στο παιχνίδι της ζωής, ο οργανισμός μας προετοιμάζεται αλλάζοντας τις ρυθμίσεις μας, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι σε περίπτωση επίθεσης. Αυξάνει τα επίπεδα φλεγμονής στο σώμα για να βοηθήσει στην επούλωση τυχόν τραυματισμών που μπορεί να υποστούμε. Εξοικονομεί επίσης σπόρους, μειώντας την αντιοική μας απόκριση. Όταν όμως έχουμε αυξημένα επίπεδα φλεγμονής για υπερβολικά μεγάλο διάστημα, αυτό μπορεί να μας δημιουργήσει πάμπολα προβλήματα. Μας καθιστά πιο ευάλωτους σε νευροεκφυλιστικά νοσήματα, ενισχύει την εξάπλωση της πλάκας στις αρτηρίες, καθώς και τον πολλαπλασιασμό των καρκινικών κυττάρων. Σύμφωνα με τον καθηγητή Steve Cole, κορυφαίο παγκοσμίως σε αυτόν τον τομέα, πολλαπλές μελέτες έχουν συνδέσει τις αντικειμενικές ενδείξεις χαμηλού κοινωνικού στάτους με την αυξημένη έκφραση γονιδίων που προκαλούν φλεγμονή ή και με τη μειωμένη έκφραση αντιοικών γονιδίων. Όταν χάνουμε στον αγώνα της ζωής, οι προσδοκίες που έχουμε για το μέλλον αλλάζουν και αυτό φαίνεται να επηρεάζει και τον τρόπο που τα κύτταρά μας προετοιμάζονται για το μέλλον. Η αυτοκτονία είναι πιο κοινή σε άτομα των οποίων η κοινωνική κατωτερότητα αυξάνεται και συμβαίνει κυρίως όταν κάποιος πέφτει χαμηλότερα από τους άλλους, γράφει ο κοινωνιολόγος Jason Manning και προσθέτει όσο περισσότερο και όσο πιο απότομα πέσει κανείς στην ιεραρχία, τόσο αυξάνονται οι πιθανότητες στο γεγονός αυτό να τον οδηγήσει στην αυτοκτονία. Τα άτομα που αποφασίζουν να βάλουν τέλος στη ζωή τους και να παραιτηθούν επιτέλους από το παιχνίδι που τους προκάλεσε τόσο πόνο, μπορεί να έχουν υποστεί πρόσφατα μια οικονομική καταστροφή ή να έχουν χάσει τη δουλειά τους. Μπορεί απλώς να έμειναν στάσιμοι ενώ οι άλλοι τους ξεπερνούσαν με ολοένα και μεγαλύτερη ταχύτητα. Παράγοντα αυτοκτονίας μπορεί να αποτελέσει όχι μόνο η αποτυχία, αλλά και η αίσθηση ότι κανείς μένει πίσω. Συνειδητό. Κανείς δεν γνωρίζει πώς προκύπτει αυτή η εμπειρία του συνειδητού, αλλά νευροεπιστήμονες και ψυχολόγοι συμφωνούν ότι αποτελεί μια τρομερά απλοϊκή και διαστρεβλωμένη εικόνα της πραγματικότητας. Ο κόσμος μας είναι μια παρέστηση που δημιουργούμε με το μυαλό μας, γράφει ο καθηγητής νευροεπιστήμης David Engelman. Αυτό που αποκαλούμε φυσιολογική αντίληψη δεν διαφέρει από τις παραισθήσεις, παρά μόνο στο ότι οι δεύτερες δεν σχετίζονται με εξωτερικά ερεθίσματα. Αυτή η σύνδεση της αντίληψής μας με την πραγματικότητα είναι η δουλειά των αισθήσεών μας. Όμως οι αισθήσεις μας δεν είναι αξιόπιστες. Τα αυτιά, τα μάτια, η γλώσσα, το δέρμα και η μύτη μας δεν προμηθεύουν τον εγκέφαλο με ήχους, χρώματα, γεύσεις, υφές και μυρωδιές, αλλά με ένα φλίαλο ρεύμα ηλεκτρικών παλμών που τρέχουν στις παχές δέσμες των καλωδίων δεδομένων που ονομάζουμε νεύρα. Οι εμπειρίες στις οποίες μετατρέπει ο εγκέφαλος αυτά τα σήματα είναι καθαρά τεχνητές. Ηθική ανωτερότητα. Σε μια μελέτη ζήτησαν από τους συμμετέχοντες να υπολογίσουν πόσο συχνά επιδείκνυαν ένα σύνολο ενάρετων συμπεριφορών. 6 εβδομάδες αργότερα τους ζήτησαν να κάνουν ξανά το ίδιο, μόνο που αυτή τη φορά τους έδειξαν και τους μέσους όρους άλλων συμμετεχόντων. Στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, οι συμμετέχοντες έκριναν τον εαυτό τους ως πολύ πιο ενάρετο από το μέσο όρο. Αυτό που δεν γνώριζαν ήταν ότι οι μέσοι όροι των άλλων συμμετεχόντων ήταν στην πραγματικότητα οι δικοί τους μέσοι όροι από 6 εβδομάδες νωρίτερα.
Σε μια άλλη μελέτη συνέκριναν την εικόνα που είχαν οι συμμετέχοντες για τον εαυτό τους με ένα φάσμα χαρακτηριστικών και διαπίστωσαν ότι σχεδόν όλοι μεγαλοποίησαν παράλογα τις ηθικές τους αρετές. Όπως έγραψαν οι ερευνητές, οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ακράδαντα ότι είναι δίκαιοι και ηθικοί και παρόλα αυτά θεωρούν ότι ο μέσος άνθρωπος κατέχει αυτές τις ιδιότητες σε σαφώς μικρότερο βαθμό. Η ηθική ανωτερότητα, κατέληξαν, είναι μια εξαιρετικά ισχυρή και συνηθισμένη μορφή θετικής ψευδαίσθησης. Στάτους αντί πλούτου. Η επιθυμία για πλούτο δεν είναι θεμελιώδης. Το στάτους είναι η αρχική νομισματική μονάδα και είναι αυτό που μετράει πιο πολύ. Μελέτες δείχνουν ότι οι περισσότεροι εργαζόμενοι θα προτιμούσαν μια θέση με υψηλό στάτους παρά μια αύξηση των απολαβών τους. Σε μια έρευνα στην οποία συμμετείχαν 1.500 Βρετανοί υπάλληλοι γραφείου, περίπου το 70% από αυτούς προτίμησε το στάτους από τα χρήματα, με τους βοηθούς του δημιουργικού τμήματος να επιλέγουν το τίτλο Διευθυντής Έμπνευσης και τους εργαζόμενους στα αρχεία να επιλέγουν το Ειδική Αποθήκευση Δεδομένων. Κάτι ήξεραν αυτή η Ειδική Αποθήκευση Δεδομένων. Από τη στιγμή που έχουμε αρκετά χρήματα για να ζήσουμε, το σχετικό στάτους μας κάνει πιο χαρούμενους από τα ζεστά μετρητά. Είμαστε σχεδιασμένοι να νιώθουμε καλύτερα όχι όταν παίρνουμε περισσότερα, αλλά όταν παίρνουμε περισσότερα από τους γύρω μας. Επιστήμονες του Ερευνητικού Κέντρου για την Ευημερία του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης βρήκαν ότι, όπως θα περίμενε κανείς, οι φτωχότερες χώρες πράγματι βλέπουν τα επίπεδα ευτυχίας τους να βελτιώνονται όταν βελτιώνεται και το βιωτικό επίπεδο. Αλλά για τις χώρες που είναι ήδη πλούσιες, τα χρήματα, όλος περιέργως, δεν κάνουν μεγάλη διαφορά μακροπρόθεσμα. Μεταξύ του 1965 και 1990, η οικονομία των Ηνωμένων Πολιτειών αναπτυσσόταν με το εύρωστο ρυθμό του 1,7% τον χρόνο, ενώ η Ιαπωνία έβλεπε εντυπωσιακά ποσοστά ανάπτυξης 4,1% ετησίως. Και στις δύο χώρες τα επίπεδα ευτυχίας με τα βίας άλλαξαν. Μακρύ αυτοκίνητο. Τη δεκαετία του 1950 οι αυτοκινητοβιομήχανοι κατάφεραν να πείσουν την αμερικανική κοινή γνώμη ότι τα αυτοκίνητα με πολύ μεγάλο μήκος αποτελούσαν σύμβολο του παιχνιδιού του στάτους. Σε μια ραδιοφωνική διαφήμιση της Dodge, ένας άνδρας έλεγε «Πρέπει να είσαι πλούσιος για να έχεις τέτοιο αμάξι». Η ανταγωνίστρια Plymouth κυκλοφόρησε ένα φυλάδιο στο οποίο μια οικογένεια χαμογελούσε πλατιά δίπλα στο μακρύτατο αυτοκίνητό της. Δεν είμαστε πλούσιοι, απλώς φαινόμαστε πλούσιοι. Η διαφήμιση της Ford έδινε έμφαση στους διωγγωμένους πίσω προβολής, οι οποίοι δείχνουν σε όλους τους ακόλουθους ότι είστε μπροστά. Οι διαφημίσεις είχαν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Τα αμερικανικά αυτοκίνητα γίνονταν ολοένα και πιο μακριά. Μεγάλες τσατσάλινες φάλαινες της ασφάλτου άρχισαν να παρεμποδίζουν την κυκλοφορία. Παρκόμετρα αφαιρούνταν και επανατοποθετούνταν ανά μεγαλύτερα διαστήματα. Κυβερνήτες πόλεων εκλιπαρούσαν τους κατασκευαστές να ξανακάνουν τα αυτοκίνητα κοντά. Ο Ρόμπερ Βάκνερ, ο δήμαρχος της Νέας Υόρκης, δήλωσε ότι ο Δήμος δεν θα αγόραζε άλλες Cadillac αν δεν μειωνόταν το μήκος τους. Αλλά ο ίδιος ο ορκωτός ελεκτής του Δήμου τον αψήφισε και υπερασπίστηκε τον εαυτό του λέγοντας «Για να μην πληγεί η αξιοπρέπεια της θέσης τους, οι ανώτεροι αξιωματούχοι της πόλης θα πρέπει να έχουν Cadillac». Σήματα επιτυχίας. Ψάχνουμε για σήματα επιτυχίας, σύμβολα στάτους όπως το κολλιέ από δόντια ζώων που φοράει ένας έμπειρος κυνηγός ή η μεγαλύτερη καλύβα του αρχηγού της φυλής σε ένα διδακτορικό. Η επιθυμία μας να δείξουμε την επιτυχία μας με αυτόν τον τρόπο είναι η αιτία της επιδεικτικής κατανάλωσης που παρατηρείται σε όλο τον κόσμο. Η παγκόσμια αγορά ειδών πολυτελείας έχει κέρδη 1,2 τρισεκατομμυρίων δολαρίων το χρόνο, 285 δισεκατομμύρια από τα οποία εξοδεύονται σε αγαθά, πολλά από αυτά στην Ασία. Τα μέλη της φυλής των τσιμάνες του Αμαζονίου, που κερδίζουν περισσότερα χρήματα από τους υπόλοιπους, ξοδεύουν το μεγαλύτερο μέρος αυτών των χρημάτων σε φανταχτερά είδη, όπως ρολόγια χειρός. Στη Δύση, αν θέλει κανείς, μπορεί να αγοράσει ένα ρολόι Frank Muller Eternitas Mega 4 για 2,7 εκατομμύρια δολάρια. Ξινολάχανο. Ο Άγγλος εξερευνητής Captain James Cook χρησιμοποίησε σήματα κύρους για να κάνει τους άντρες του να φάνε ξινολάχανο, το οποίο αποτελούσε πειραματική θεραπεία για το σκορβούτο, μια ασθένεια γνωστή ως η πανούκλα της θάλασσας που ήταν υπεύθυνη για περίπου 2 εκατομμύρια θανάτους ναυτικών μεταξύ του 1500 και του 1800. Το 1769 ο Κουκ σάλπαρε για τον Νότιο Ειρηνικό
μαζί με 3.600 κιλά δύσσωσμου ξινολάχανου, το οποίο διέταξε να σερβίρεται μόνο στο τραπέζι των αξιωματικών, όχι στο πλήρωμα. Αυτό ήταν ένα σήμα κύρους. Μόλις είδαν τους ανωτέρους τους να του δίνουν αξία, έγινε το πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο, γράφει ο Κουκ στο ημερολόγιό του. Οι χαμηλόβαθμοι παίχτες άρχισαν αμέσως να το ζητούν. Σύντομα χρειάστηκε να επιβληθούν περιορισμοί στις μερίδες. Ο αριθμός των ανδρών που πέθαναν από σκορβούδο σε εκείνο το ταξίδι ήταν το πρωτοφανές 0. Μονομαχίες. Στην αναγέννηση, οι μονομαχίες ήταν ένας δημοφιλής τρόπος με τον οποίο έλυναν τις διαφορές τους οι άνδρες ανώτερης καταγωγής και ποιότητας από την Ευρώπη και τη ΣΥΠΑ. Εκατοντάδες χιλιάδες έχασαν τη ζωή τους σε αυτές τις αναμετρήσεις που συχνά οφείλονταν στις πιο ασήμαντες προσβολές του στάτους. Ο μέσος μονομάχος προτιμούσε να πεθάνει από σφαίρα ή από ξύφος παρά να επιτρέψει να παραμείνουν στο μυαλό των άλλων δυσάρεστες ιδέες για τον ίδιο, γράφει ο Αλέν ντε Μποτόν, ο οποίος αναφέρει έναν άνδρα από το Παρίσι που σκοτώθηκε επειδή χαρακτήρισε κακόγουστο το διαμέρισμα του αντιπάλου του. Έναν άνδρα από τη Φλωρεντία που σκοτώθηκε επειδή κατηγόρησε τον ξάδελφό του ότι δεν καταλάβαινε το δάντι. Και μια μονομαχία για μια γάτα αγκύρας. Οι μονομαχίες ήταν ευρέως διαδεδομένες για εκατοντάδες χρόνια. Το 18ο αιώνα ο Ντέιβιντ Χιούμ παραπονιόταν ότι εξαιτίας τους είχε χυθεί πολύ από το καλύτερο αίμα της χριστιανοσύνης. Λέγεται ότι ένας από τους λόγους που έπαψαν να είναι μόδα στις αρχές του 1800 ήταν ότι οι κατώτερες τάξεις άρχισαν να τις αντιγράφουν, κάνοντας τις ανώτερες να τις εγκαταλείψουν. Αυτό αποτέλεσε ένδειξη ότι οι μονομαχίες δεν πρόσφεραν πια κύρος και έτσι τις σταμάτησαν όλοι. Ταπείνωση. Όπως και το στάτους, η ταπείνωση προέρχεται από τους άλλους ανθρώπους. Όπως και το στάτους έχει να κάνει με τη γνώμη που έχουν οι άλλοι για τη θέση μας στην κοινωνική ιεραρχία. Όπως και με το στάτους, όσο πιο ψηλά βρίσκονται οι άλλοι στην ιεραρχία και όσο περισσότερο είναι σε αριθμό, τόσο μεγαλύτερο βάρος έχει η γνώμη τους. Και όπως και το στάτους είναι σημαντική. Η ταπείνωση έχει χαρακτηριστεί από ερευνητές ως η πυρηνική βόμβα των συναισθημάτων και έχει αποδειχθεί ότι μπορεί να προκαλέσει βαθιά κατάθλιψη, αυτοκτονικές τάσεις, ψύχωση, ακραία ξεσπάσματα οργής και έντονο άγχος, όπως και συναισθήματα χαρακτηριστικά της διαταραχής μετατραυματικού στρες. Ο καθηγητής και ειδικός στην εγκληματική βία Τζέιμις Γκίλιγκαν περιγράφει την εμπειρία της ταπείνωσης ως μια εξολόθρευση του εαυτού. Οι επί δεκαετίες έρευνές του σε φυλακές και νοσοκομεία φυλακών πάνω στα αίτια της βίας τον οδήγησαν σε μια ψυχολογική αλήθεια που αποδεικνύεται από το γεγονός ότι οι πιο βίαιοι άνδρες με τους οποίους έχω εργαστεί ανά τα χρόνια μου έχουν περιγράψει ο ένας μετά τον άλλον τις επανειλημμένες ταπεινώσεις που είχαν υποστεί στην παιδική τους ηλικία. Υπάρχει όμως και άλλη μια επιλογή. Μια αφρικανική παροιμία λέει ότι το παιδί που δεν αγκαλιάζεται από το χωριό θα το κάψει για να νιώσει τη ζεστασιά του. Αν το παιχνίδι σε απορρίψει, μπορείς να επιστρέψεις με τη βοήθεια της κυριαρχίας ως εκδικητικός θεός, κάνοντας χρήση θανατηφόρας βίας για να αναγκάσεις το παιχνίδι να σου φερθεί με τον απαιτούμενο σεβασμό. Το έργο ζωής του καθηγητή Γκίλιγκαν τον οδήγησε στο συμπέρασμα ότι η βασική αιτία του μεγαλύτερου μέρους της ανθρώπινης βίας είναι η επιθυμία να απομακρύνουμε ή να εξαλείψουμε τα συναισθήματα της ντροπής και της ταπείνωσης και να τα αντικαταστήσουμε με το αντίθετό τους, το συναίσθημα της περηφάνειας. Αντιπαλότητα και iPhone. Η δύναμη της αντιπαλότητας που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο είναι εμφανή στην παρακάτω ιστορία από τη Silicon Valley. Όλα ξεκίνησαν όταν ο Steve Jobs, ο διευθύνων σύμβουλος της Apple, είχε μια συνάντηση με έναν ανώτερο στέλεχος της Microsoft, ενός αντίπαλου παιχνιδίου τεχνολογίας με τον οποίο ο Jobs είχε μακρύ ιστορικό μαχών και που κάποτε είχε υπερσκελίσει την Apple και παραλίγο να την αφανίσει. Το στέλεχος ήταν παντρεμένος με τη φίλη της Lorraine, τη σύζυγου του Jobs, και έτσι και οι δύο άντρες βρίσκονταν συχνά μαζί. Σύμφωνα με τον Scott Forstall, πρώην στέλεχος της Apple, όποτε ο Steve είχε οποιαδήποτε αλληλεπίδραση με εκείνον τον τύπο, γύρισε τσαντισμένος. Μια φορά επέστρεψε και είπε ότι ο τύπος του είχε πει πως η Microsoft είχε λύσει το πρόβλημα των υπολογιστών. Τώρα θα έκανε το ίδιο και με τα tablet και θα το έκανε με τη βοήθεια γραφίδων αφής. Ο τύπος καφιόταν στο Steve ότι θα κατακτούσαν τον κόσμο με τα tablet τους και τις γραφίδες. Ο Steve ήρθε στο γραφείο τη Δευτέρα και έβριζε και μετά είπε «Ας τους δείξουμε πώς γίνεται». Εξοργισμένος από την αλαζονική συμπεριφορά του στελέχους της Microsoft, ο Jobs συγκρότησε μια ομάδα για να πειραματιστεί με ένα tablet που θα λειτουργούσε όχι με γραφίδα αλλά με τα δάχτυλα.
Η συσκευή που σχεδίασαν έγινε το iPhone και στη συνέχεια επανεμφανίστηκε ως iPad. Όλα άρχισαν επειδή ο Steve απεχθανόταν εκείνον τον τύπο. Αυτή ήταν η πραγματική τους προέλευση, είπε ο Forstall, ο οποίος πρόσθεσε περισπούδαστα: δεν ήταν καλό για τη Microsoft που ο Steve γνώρισε εκείνον τον τύπο. Ελάττωμα. Δεν υπάρχει ευτυχισμένο τέλος. Αυτά είναι κακά νέα. Αλλά εμάς η ζωή δεν μας φαίνεται έτσι. Το να ζούμε και το να είμαστε ψυχολογικά υγιείς σημαίνει να είμαστε ευάλωτοι απέναντι στην ιστορία του μυαλού μας. Μας λέει ότι όταν θα πετύχουμε μια συγκεκριμένη νίκη, όταν θα φτάσουμε επιτέλους σε εκείνη την κορυφή, θα νιώσουμε την ικανοποίηση. Θα κυριευτούμε από ηρεμία, γαλήνη και ευτυχία. Αυτό δυστυχώς είναι μια ψευδαίσθηση. Δεν θα φτάσουμε ποτέ εκεί, επειδή ό,τι και να κάνουμε παίζουμε κατά ένα μέρος ένα παιχνίδι στάτους. Και το πρόβλημα με το στάτους είναι ότι όσο και αν κερδίζουμε, δεν είμαστε ποτέ ικανοποιημένοι. Θέλουμε πάντα περισσότερο. Αυτό είναι το ελάττωμα της ανθρώπινης κατάστασης που μας κάνει να συνεχίζουμε να παίζουμε. Είναι ένα ελάττωμα που φαίνεται να αποτελεί μέρος της ανθρώπινης φύσης. Η καθηγήτρια κοινωνιολογίας Cecilia Ridgway περιέγραψε κάποια πειράματα με τα οποία οι ερευνητές προσπαθούσαν να εντοπίσουν το σημείο στο οποίο σταθεροποιείται η ανάγκη μας για στάτους αφού το αποκτήσουμε. Δεν υπήρχε κάποιο σημείο στο οποίο να σταματούσε η επιθυμία για περισσότερο στάτους, γράφει. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι ένας λόγος που η επιθυμία για στάτους δεν ικανοποιείται ποτέ είναι το ότι δεν μπορεί να γίνει παντοτινό κτήμα κάποιου. Από τη στιγμή που ο σεβασμός δίνεται από τους άλλους, πάντα μπορεί, θεωρητικά τουλάχιστον, και να αφαιρεθεί. Έτσι επιθυμούμε συνεχώς περισσότερο και περισσότερο και περισσότερο και περισσότερο. Μπορούμε να εντοπίσουμε το ελάττωμα στον τρόπο που νιώθουμε για τα χρήματα, εκείνα τα γυαλιστερά σύμβολα που συχνά χρησιμοποιούμε για να μετράμε το στάτους. Όσα χρήματα και αν κερδίζουμε, το ελάττωμά μας πάντα μας κάνει να θέλουμε περισσότερα. Και πείθουμε τον εαυτό μας ότι τα αξίζουμε. Μια έρευνα με πάνω από 70.000 συμμετέχοντες έδειξε ότι σχεδόν τα 2 τρίτα όσων ελάμβαναν κανονικούς για την αγορά μισθούς ένιωθαν ότι άξιζαν περισσότερα, ενώ μόλις το 6% πίστευε ότι πληρώνονταν παραπάνω από το κανονικό. Μια ομάδα με επικεφαλής του καθηγητή ψυχολογίας Michael Norton ήρθε σε επαφή με πάνω από 2.000 άτομα με περιουσίες που ξεκινούσαν από το $1.000.000 και έφταναν πολύ παραπάνω. Οι ερευνητές τους ζήτησαν να βαθμολογήσουν τα επίπεδα ευτυχίας τους σε μια κλίμακα από το 1 έως το 10 και στη συνέχεια να πούν πόσα χρήματα θα τους έκαναν απόλυτα ευτυχισμένους. Σε όλο το εύρος των εισοδημάτων, γράφει ο Νόρτον, ουσιαστικά όλοι είπαν ότι θα ήθελαν να κερδίζουν τα διπλάσια ή τα τριπλάσια χρήματα. Απόλυτα ευτυχισμένοι. Δεν πρόκειται ποτέ να γίνουν απόλυτα ευτυχισμένοι. Συνεργασία. Σήμερα οι άνθρωποι είμαστε όπως ήμασταν πάντα. Ζώα φιλόδοξα και γεμάτα αυταπάτες. Είμαστε επίσης ζηλιάριδες και πικρόχολοι. Τα εμφανή σύμβολα της επιτυχίας των άλλων αλλάζουν τον τρόπο που παίζουμε το παιχνίδι της ζωής. Μπορούν να αλλάξουν και εμάς τους ίδιους, κάνοντάς μας πιο κακόβολους, πιο σκληρούς και λιγότερο συνεργάσιμους. Ο καθηγητής και ερευνητής των κοινωνικών δικτύων Νίκολας Χριστάκης ηγήθηκε ενός πειράματος στο οποίο ζητήθηκε από τους συμμετέχοντες να παίξουν σε 3 διαδικτυακούς κόσμους, ο πρώτος με απόλυτη ισότητα, ο δεύτερος με τα μέτρια επίπεδα ανισότητας της Σκανδιναβίας και ο τρίτος με τα μεγαλύτερα επίπεδα ανισότητας των ΗΠΑ. Χώρισαν τυχαία τους παίκτες της κάθε ομάδας σε πλούσιους και φτωχούς και τους έδωσαν αληθινά χρήματα. Στη συνέχεια έπρεπε να αποφασίσουν αν θα βοηθούσαν οικονομικά την ομάδα τους, αν θα την εκμεταλλεύονταν προς δικό τους όφελος ή αν θα την εγκατέλειπαν. Παραδόξως, αυτό που έκανε τη μεγαλύτερη διαφορά στη συμπεριφορά τους δεν ήταν το επίπεδο της ανισότητας στο παιχνίδι τους, αλλά το αν αυτή η ανισότητα γινόταν εμφανής ή όχι. Όταν ο πλούτος των παικτών ήταν κρυφός, όλοι, συμπεριλαμβανομένων των πλουσίων, υποστήριζαν περισσότερο την ισότητα. Όταν όμως ο πλούτος ήταν εμφανής, τότε οι παίκτες όλων των παιχνιδιών γίνονταν λιγότερο φιλικοί, συνεργάζονταν περίπου κατά το ίμιση λιγότερο και οι πιθανότητες οι πλούσιοι να εκμεταλλευτούν τους φτωχούς αυξάνονταν σημαντικά. Θρησκείες. Η κρυφή αλήθεια των θρησκειών είναι ότι πρόκειται για παιχνίδια στάτους. Μουσουλμάνοι, Βουδιστές, Ινδουιστές ή Χριστιανοί συμφωνούν σε ένα σύνολο κανόνων και συμβόλων σύμφωνα με τα οποία παίζουν και στη συνέχεια σχηματίζουν ιεραρχίες στις οποίες ανεβαίνουν ή πέφτουν. Το όνειρο που υφαίνεται πάνω από αυτή την αλήθεια συχνά μιλάει για μεγάλα βραβεία στάτους, όχι σε αυτή τη ζωή αλλά στην επόμενη. Οι θρησκείες, περιττό να πούμε, είναι παιχνίδια αρετής. Αυτό σημαίνει ότι για να πετύχει ο παίκτης, για να κερδίσει συνδέσεις και σεβασμό σε αυτή τη ζωή και μια θέση στον παράδεισο ή μια καλύτερη ζωή μέσω μετενσάρκωσης,
πρέπει να είναι ηθικός, πιστός, υπάκος και ευσυνείδητος. Πρέπει να κάνει αυτό που του λένε οι θεοί, οι ιερείς και τα ιερά κείμενα. Ο απότατος σκοπός όλων των παιχνιδιών στάτους είναι ο έλεγχος. Σχεδιάστηκαν από την εξέλιξη για να προωθούν τη συνεργασία μεταξύ των ανθρώπων, για να μας αναγκάζουν ή να μας δελεάζουν να συμμορφωνόμαστε. Πιστεύετε ότι οι μεγαλύτερες θρησκείες προέκυψαν ως ένας τρόπος να ελεγχθούν τα πρωτόγωνα πλήθη των ανθρώπων που άρχισαν να ζουν κοντά ο ένας στον άλλον στις πρώτες πολυάριθμες κοινωνίες. Το κουτσομπολιά από μόνο του δεν αρκούσε για τη διαχείριση εκατοντάδων χιλιάδων διαφορετικών ανθρώπων, όπως συνέβαινε τον καιρό των κοινικών τροφοσυλλεκτών, και έτσι εφήβραμε ηθικολόγους θεούς που μας δελέαζαν και μας τιμωρούσαν για να μας κάνουν να συμπεριφερόμαστε σωστά. Ανέγκυχτη. Με ηλικία μεγαλύτερη των 2.000 ετών, είναι πιθανότητα το παλαιότερο πολιτισμικό παιχνίδι στάτου στον κόσμο. Είναι επίσης πιθανότητα και το πιο σύνθετο, με 3.000 κάστες και 25.000 υποκάστες οργανωμένες σε 5 μεγάλες κατηγορίες. Στην κορυφή οι ιερείς και οι δάσκαλοι, που δημιουργήθηκαν από το κεφάλι του Θεού της δημιουργίας Μπράχμα. Οι πολεμιστές και οι ηγεμόνες που προήλθαν από τα χέρια του. Οι έμποροι από τους μυρούς του, οι εργάτες από τα πόδια του και τέλος στη βάση της ιεραρχίας η ανέγκυχτη. Η κάστα δεν καθόριζε μόνο το επάγγελμα κάποιου, αλλά και τα δικαιώματα, τα καθήκοντα, τις ιεροτελεστίες και τους κώδικες συμπεριφοράς του, συμπεριλαμβανομένων των υλικών αγαθών που μπορούσε να έχει στην κατοχή του, του τρόπου ταφής του, ακόμα και των πρακτικών ατομικής υγιεινής του. Η ζωή για τους ανέγκυχτους είναι βάναυση εδώ και χιλιάδες χρόνια. Κάποιες από τις παλαιότερες γραπτές αναφορές σε αυτούς γίνονταν στους νόμους του Μανού, που γράφτηκαν μεταξύ 2ου και 3ου αιώνα π.Χ. Εκεί, όπως γράφει ο ερευνητής Μαλέι Νίβαν, πολλοί εξέφρασαν την έντονη ανησυχία και τη φρίκη τους όταν τύχαινε να έρθουν σε οποιαδήποτε είδους επαφή με ανέγκυχτους. Αν ένα άτομο υψηλού στάτους άγγιζε έναν ανέγκυχτο, έπρεπε να πληθεί. Αν η σκιά ενός ανέγκυχτου έπεφτε πάνω στο πιάτο ενός δασκάλου, το φαγητό θεωρούνταν ακάθαρτο και καταστρεφόταν. Οι ανέγκυχτοι ζούσαν σε χωριστές κοινότητες και δεν χρησιμοποιούσαν τα πηγάδια άλλων. Οι ρομαντικές επαφές με αυτούς ήταν ταμπού. Στο Μεχράνα, ένα χωριό κοντά στο Νέο Δελχή, έπιασαν μια 16χρονη ανώτερης κάστας με τον ανέγκυχτο 20χρονο φίλο της. Οι πρεσβύτεροι του χωριού έκαναν μια ολονύχτια συνάντηση για να αποφασίσουν την τιμωρία του. Όταν κάποιος πρότεινε την εκτέλεση, δεν υπήρξαν αντιρρήσεις. Περίπου 3.000 άνθρωποι, σχεδόν ολόκληρο το χωριό, παρακολούθησαν τον απαγχωνισμό των δύο εραστών από ένα δέντρο μπάνιαν. Αυτό το περιστατικό συνέβη το 1991. Σήμερα στην Ινδία ζουν πάνω από 160 εκατομμύρια ανέγκυχτοι. Σύμφωνα με το National Geographic, ακόμα και σήμερα κάνουν τις χειρότερες δουλειές και ζουν υπό το συνεχή φόβο της δημόσιας ταπείνωσης, της γυμνής περιφοράς, του ξυλοδαρμού και του βιασμού, με πλήρη ατιμωρησία για τους Ινδουιστές των ανώτερων καστών που θέλουν να τους βάλουν στη θέση τους. Απλώς και μόνο το να περπατήσουν σε μια γειτονιά ανώτερης κάστας συνιστά αδίκημα που μπορεί να τους στερήσει τη ζωή. Πώς παραμένει σταθερό ένα τέτοιο σύστημα? Αν είμαστε όλοι τόσο ακόρεστα φιλόδοξοι παίκτες, γιατί οι ανέγκυχτοι συνεργάζονται εδώ και χιλιάδες χρόνια με αυτό το εξοργιστικά ταπεινωτικό όνειρο της ζωής? Πολλοί το κάνουν επειδή πιστεύουν και οι ίδιοι σε αυτό. Οι ευσεβείς ανέγκυχτοι πιστεύουν ότι αξίζουν την ταπείνωση που δέχονται, λόγω αμαρτιών που διέπραξαν σε προηγούμενη ζωή τους, μόνο τηρώντας τους κανόνες σε αυτή τη ζωή θα καταφέρουν να αποκτήσουν υψηλότερο στάτους στην επόμενη. Με αυτόν τον τρόπο, πολλές μεγάλες θρησκείες έχουν αναγκάσει πιστούς να γίνουν συμμέτοχοι στην ίδια τους την υποδούλωση. Κερδίζεις όταν γνωρίζεις τη θέση σου και παραμένεις σε αυτήν, περιμένοντας την επιβράβευση μετά θάνατον. Όλα ήταν δημιούργημα του Θεού, έλεγε αυτή η λογική, επομένως οι άνθρωποι βρίσκονταν ακριβώς εκεί που τους ήθελε ο Θεός. Όπως λέει ένας χριστιανικός ύμνος, ο πλούσιος στο κάστρο του, ο φτωχός έξω από την πύλη. Ο Θεός τους έβαζε ψηλά ή χαμηλά και όρισε τις κτήσεις τους. Υπόβαθρο. Σήμερα στις δυτικές κοινωνίες ζούμε μέσα σε μια ιστορία που μας λέει ότι αν το θελήσουμε αρκετά μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Άνοιξε την πόρτα, βγες έξω και όρμα. Αυτός ο πολιτισμικός μύθος μας λέει να βάζουμε στόχο το φεγγάρι. Αλλά η πραγματικότητα λέει πως όταν βάζεις στόχο το φεγγάρι χρειάζεσαι χρόνια εκπαίδευσης, εκατομμύρια δολάρια, την υποστήριξη μιας μεγάλης διαστημικής υπηρεσίας και έναν πύραυλο. Χωρίς αυτά θα πέσεις στη γη και θα σπάσεις την πλάτη σου. Για να καταφέρεις να φτάσεις στο φεγγάρι πρέπει να είσαι ένα συγκεκριμένο είδους ανθρώπου με ένα συγκεκριμένο υπόβαθρο. Και η πιθανότητα δεν είσαι.
Σύμφωνα με έρευνες, τα επαγγέλματα με τα οποία ασχολούμαστε για μεγάλο μέρος της ζωής μας και το κύρος και τα εισοδήματα που αυτά μας αποφέρουν εξαρτώνται μερικώς τουλάχιστον από τα γονίδια που κληρονομούμε από τους γονείς μας. Σύμφωνα με τον καθηγητή γενετικής Ρόμπερτ Πλόμιν, η επίδραση των γονιδίων μας στο ποιοι είμαστε δεν είναι απλώς στατιστικά σημαντική, είναι τεράστια. Τα γονίδια μας επηρεάζουν επίσης και το πόσο επιτυχημένοι γινόμαστε. Οι άνθρωποι που είναι προγραμματισμένοι να νιώθουν περισσότερο ενθουσιασμό και ευχαρίστηση όταν κερδίζουν, έχουν περισσότερες πιθανότητες να γίνουν εύποροι. Οι περισσότεροι δισεκατομμυριούχοι γίνονται δισεκατομμυριούχοι, επειδή είναι εξαιρετικά ανταγωνιστικοί. Εφηβεία. Πιστεύετε ότι στις πρωτόγονες κοινωνίες η εφηβεία ήταν μια περίοδος ζωτικής σημασίας για την απόκτηση στάτους, όπως ακριβώς είναι η περίοδος στην αρχή της παιδικής ηλικίας για την απόκτηση γλωσσικών δεξιοτήτων. Σε κάποιες περιπτώσεις η μετάβαση στην ενηλικίωση σημαδεύεται από βασανιστικές τελετές. Δόντια ξεριζώνονται, δάχτυλα κόβονται, καταπίνονται ναρκωτικές ουσίες ή δηλητήρια, μαστιγώματα, κοψίματα, καψίματα ή τατουάζ. Στη φυλή των Μπιμίν Κουσκουσμίν της Παπούα Νέας Γουινέας τρυπούν το ειρηνικό διάφραγμα των μειούμενων με ένα στιλέτο από οστό καζουάριου και ρίχνουν στα χέρια τους καυτό λίπος, ενώ εκείνοι σφαδάζουν και ουρλιάζουν όσο σχηματίζονται μεγάλες φουσκάλες. Οι νεαροί μειούμενοι μπορεί να είναι τρομοκρατημένοι, γράφει ο καθηγητής ανθρωπολογίας Άλαν Φίσκ, αλλά συνήθως αισθάνονται περήφανοι που απέκτησαν το στάτους των υποψήφιων μελών. Συνήθως πηγαίνουν με τη θέλησή τους στην τελετή ή μπορεί ακόμα και να τη ζητούν με ανυπομονησία. Τέτοια βασανιστήρια είναι σχεδιασμένα να σημαδεύουν το σώμα με κάποιο διακριτικό σημάδι της φυλής, έτσι ώστε το ακροτηριασμένο άτομο να ξεχωρίζει από τη μάζα των κοινών ανθρώπων. Μεγαλοδικηγόρος. Μετά το σχολείο, καραδοκούν τα παιχνίδια της ενήλικης ζωής, τα οποία έχουν τη δυνατότητα να μας διαφθείρουν. Τη διαδικασία κατέγραψε σε ένα εξαιρετικό άρθρο ο Πάτρικ Σίλτς, πρώην μεγαλοδικηγόρος αναπληρωτής καθηγητής της επιφανούς νομικής σχολής του Πανεπιστημίου Νόρτονταμ της Ινδιάνα και είναι δικαστής. Απευθυνόμενος στους νεοεισεχθέντες της σχολής έγραψε: «Αν προσληφθείτε από κάποιο μεγάλο δικηγορικό γραφείο, είναι πιθανό ότι θα καταλήξετε να συμπεριφέρεστε αντιδιοντολογικά με κάποιον τρόπο μέσα στα 2 πρώτα χρόνια. Συνέβη και σε μένα. Όσοι ονειρεύονται να γίνουν μεγαλοδικηγόροι, γράφει, είναι εξαιρετικά ανασφαλείς και ανταγωνιστικοί άνθρωποι. Για να καταφέρουν να φτάσουν εκεί που έφτασαν όλη τους τη ζωή, ανταγωνίζονται τους άλλους σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Και τώρα που μπήκαν σε μεγάλο δικηγορικό γραφείο, τι νομίζετε ότι θα κάνουν? Ότι θα σταματήσουν? Φυσικά και όχι. Θα συνεχίσουν να φέρονται ανταγωνιστικά, να προσπαθούν πάντα να χρεώνουν τις περισσότερες ώρες, να παίρνουν τις περισσότερους πελάτες, να κερδίζουν τις περισσότερες υποθέσεις, να κλείνουν τις περισσότερες συμφωνίες. Παίζουν ένα παιχνίδι και το σκορ υπολογίζεται με βάση τα χρήματα. Το πάθος τους για το κέρδος ενισχύουν και τα συχνά άρθρα του τύπου για το πόσα βγάζει ο ένας ή ο άλλος μεγαλοδικηγόρος. Κάθε 2 χρόνια δημοσιεύονται λίστες με εισοδήματα δικηγόρων και οι δικηγόροι τις κάνουν φίλο και φτερό σαν μικρά παιδιά που μελετούν τις στατιστικές των αγαπημένων τους παικτών του baseball. Με αυτόν τον τρόπο ο ιδεαλισμός της νιώτης μπαγιατεύει και μουχλιάζει. Οι νέοι δικηγόροι φτάνουν στο μεγάλο δικηγορικό γραφείο για να καλύπτουν ένα νέο σύνολο από κανόνες και σύμβολα, ένα νέο παιχνίδι. Από εδώ και στο εξής πρέπει να συναγωνίζονται χρησιμοποιώντας τον πλούτο ως σύμβολο στάτους. Μετά από 1-2 χρόνια δεν αντιλαμβάνονται πια ότι συνεχώς λένε ψέματα, κλέβουν και εξαπατούν. Εξακολουθείς να παίρνεις δεκάδες γρήγορες ενστικτώδεις αποφάσεις κάθε μέρα, γράφει ο Σόουζα, αλλά αυτές οι αποφάσεις αντί να αντικατοπτρίζουν τις έννοιες του σωστού και του λάθους, σύμφωνα με τις οποίες πορεύεσαι στην προσωπική σου ζωή, αντικατοπτρίζουν τις αξίες σύμφωνα με τις οποίες πορεύεσαι στην επαγγελματική σου ζωή. Ένα σύνολο αξιών που αντιπροσωπεύει όχι το σωστό και το λάθος, αλλά το τι είναι επικερδές και το πώς μπορεί να κλέψεις χωρίς να σε πιάσουν. Το σύστημα κατάφερε να αντικαταστήσει τις αξίες σου με τις δικές του, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να βγαίνει εκείνο κερδισμένο. Ευφυΐα και διαστρέβλωση. Η ψυχολόγος Λιλιάνα Μέισον γράφει: «Στις περισσότερες περιπτώσεις, οι πολίτες δεν επιλέγουν ποιο κόμμα να στηρίξουν με βάση τη γνώμη που έχουν για τις πολιτικές του. Αλλάζουν τη γνώμη που έχουν για τις πολιτικές του ανάλογα με το ποιο κόμμα στηρίζουν. Συνήθως δεν αντιλαμβάνονται ότι συμβαίνει αυτό και μάλιστα οι περισσότεροι εξοργίζονται να γίνει νήξη σε αυτή την πιθανότητα. Ο εγκέφαλός μας χρησιμοποιεί διάφορα τεχνάσματα για να μας κάνει να δεχτούμε την ιστορία του παιχνιδιού μας για τον κόσμο και να πιστέψουμε αυτά που πρέπει.
Μας λέει ότι τα μέλη της ομάδας μας είναι πιο έξυπνα από τους υπόλοιπους, δυσκολεύεται να καταρρύψει με τη λογική επιχειρήματα που αντιτίθεται στις πεποιθήσεις της ομάδας μας, επεξεργάζεται τις απόψεις με τις οποίες ήδη συμφωνούμε σε ένα επρόκειτο για αλήθειες, συχνά θεωρεί αυτομάτως ότι όσοι έχουν τις αντίθετες πεποιθήσεις από εμάς είναι πιο ανόητοι, πιο προκατελημένοι, λιγότερο ηθικοί και λιγότερο αξιόπιστοι, επιτρέποντάς μας να τους αγνοούμε πολύ πιο εύκολα. Και η ευφυΐα μας δεν μας προστατεύει από αυτό. Το αντίθετο μάλιστα. Όταν πανέξυπνοι άνθρωποι ψάχνουν αποδείξεις που να στηρίζουν τις ψευδείς πεποιθήσεις της ομάδας τους, τις βρίσκουν πολύ εύκολα. Η μεγαλύτερη ευφυΐα τους κάνει απλώς καλύτερους να επιβεβαιώνουν τη διαστρεβλωμένη ιστορία που λένε για την πραγματικότητα. Ψυχολόγοι που μελετούν τον τρόπο με τον οποίο οι θρησκευτικές, πολιτικές και κοινωνικές ταυτότητες των ανθρώπων επηρεάζουν τις πεποιθήσεις τους, βρίσκουν ότι όσο πιο μορφωμένος, καλός στα μαθηματικά και ευφυής είναι κάποιος, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχει να υποστηρίζει τις περιθωριακές ιδέες της ομάδας του. Αυτό ισχύει για τους αρνητές της κλιματικής αλλαγής ή τους αρνητές της θεωρίας της εξέλιξης. Όσο πιο έξυπνος είναι ένας παίκτης, τόσο αυξάνονται οι πιθανότητες να απορρίψει την επιστημονική συνένεση. Όλοι έχουμε την τάση να πιστεύουμε αυτά που θέλει η συμμαχία μας. Θρησκείες. Όταν υπάρχει πιθανότητα να κερδίσουμε ή να χάσουμε στάτους, είμαστε ικανοί να πιστέψουμε σχεδόν τα πάντα. Δισεκατομμύρια άνθρωποι παίζουν παιχνίδια στους φανταστικούς, ονειρικούς κόσμους που επινόησαν μεγάλες θρησκείες. Οι χριστιανοί πιστεύουν ότι το κακό ήρθε στον κόσμο ως τιμωρία από τον Θεό, όταν μια γυναίκα δάγκωσε ένα μήλο. Οι μουσουλμάνοι πιστεύουν ότι οι άγγελοι δημιουργήθηκαν μια Τετάρτη και περιπλανώνται στη γη, καταγράφοντας τις καλές και τις κακές πράξεις των πιστών. Οι Εβραίοι πιστεύουν ότι είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού, που τους επέλεξε για να γίνουν το φως των εθνών. Οι Ινδουιστές πιστεύουν ότι υπάρχουν αθάνατες ψυχές που περνούν από κύκλους μετενσάρκωσης, οι οποίοι σταματούν μόνο με την επίτευξη της τελειότητας. Οι μάρτυρες του Ιεχωβά πιστεύουν ότι είναι καλύτερα να πεθάνουν παρά να δεχτούν να τους γίνει μετάγγιση αίματος, η οποία είναι ενάντια στο θέλημα του Θεού. Οι Βουδιστές πιστεύουν ότι υπάρχουν 31 πεδία ύπαρξης, ανάμεσά τους και το πεδίο των πεινασμένων φαντασμάτων, από το οποίο οι ψυχές μπορούν να ξεφύγουν ανάλογα με το πόσο καλά παίζουν το παιχνίδι τους. Οι άνδρες Σιχ φορούν ειδικά παντελόνια για να ελέγχουν τον πόθο τους και πιστεύουν ότι τα μαλλιά είναι δημιούργημα του Θεού και γι' αυτό δεν πρέπει να κόβονται ποτέ. Σήμερα βέβαια δεν πιστεύουν όλοι οι πιστοί σε αυτές τις ιστορίες. Κάποιοι αντιμετωπίζουν τις πιο παράξενες λεπτομέρειες ως μεταφορές, ενώ δέχονται τους υποβόσκοντες υπερφυσικούς ισχυρισμούς. Αλλά το γεγονός ότι το 84% του παγκόσμιου πληθυσμού δηλώνει θρήσκο αποτελεί ένδειξη της ικανότητας του παιχνιδιού να πλημμυρίζει το μυαλό μας με περίεργες ιδέες, της παρόμοισής μας να καταστρώνουμε σχέδια που παράγουν συνδέσεις και στάτους και να εφαίνουμε γύρω τους τρελά όνειρα. Και εκείνοι που δεν πιστεύουν με τη σειρά τους δεν έχουν κανένα λόγο να αισθάνονται ανώτεροι. Οι θεοί συχνά γεννιούνται και ανατρέφονται σε μέρη όπου οι ιδιαίτερες αξίες τους θεωρούνται σωστές και τα ιδιαίτερα σύμβολά τους αποτελούν αντικείμενα σεβασμού. Ό,τι ισχύει για όλους ισχύει και για αυτούς. Συνήθως δεν ελέγχουμε εμείς οι ίδιοι τι είναι αλήθεια και τι όχι. Ρωτάμε απλώς τα μέλη των ελίτ μας. Πιστεύουμε αυτό που μας λένε να πιστεύουμε. Έθιμα. Για τους Μαλαγκάσι της Μαδαγασκάρης είναι ταμπού να φας τυφλή κότα, να ονειρευτείς αίμα και να κοιμηθείς στραμμένος προς τη δύση, καθώς μπορεί να κλωτσίσεις τον ήλιο όταν ανατέλει. Οι νεαροί έφηβοι της φυλής Μαρίν της Νότιας Νέας Γουινέας εισάγονται σε μια κουλτούρα θεσμοθετημένου σοδομισμού, σύμφωνα με την οποία πρέπει να κοιμούνται στο σπίτι των ανδρών και να απορροφούν το σπέρμα των μεγαλύτερων τους μέσω προκτικής επαφής, έτσι ώστε να γίνουν πιο δυνατά. Στη φυλή των ανθρώπων της Σάλκης, οι μικρές έφηβες απάγονται και αναγκάζονται σε σεξουαλική επαφή με κάποιον παντρεμένο άνδρα, μια πράξη για την οποία, όπως γράφει ο καθηγητής ανθρωπολογίας David Bass, όλοι οι εμπλεκόμενοι, συμπεριλαμβανομένου του κοριτσιού, πιστεύουν πως το γεγονός ότι οι γονείς της την παραχώρησαν στον άνδρα ήταν μια ενάρετη γενναιόδορη πράξη σε ένδειξη ευγνωμοσύνης. Όσο ξένα και αν μας φαίνονται αυτά τα έθιμα, για τους περισσότερους ανθρώπους που παίζουν σύμφωνα με αυτά, φαίνονται ηθικά σωστά. Είναι μέρος του ονείρου της πραγματικότητας στην οποία ζουν. Ένα όνειρο που τους φαίνεται το ίδιο προφανές και πραγματικό όσο το δικό μας σε εμάς. Οι ηθικές αλήθειες είναι αποκοιήματα της φαντασίας. Είναι ιδέες με τις οποίες παίζουμε παιχνίδια. Διαφορετικό ίσον απειλή. Τα παιχνίδια του στάτους μας είναι ενσωματωμένα στην αντίληψή μας. Μέσω αυτών βιώνουμε την πραγματικότητα. Όταν λοιπόν συναντάμε κάποιον που παίζει ένα αντίπαλο παιχνίδι, αναστατωνόμαστε. Αφού ζει σύμφωνα με ένα σύνολο από κανόνες και σύμβολα αντίθετα με τα δικά μας,
Είναι σαν να υπενήσετε ότι οι δικοί μας κανόνες και τα δικά μας σύμβολα δεν ισχύουν και ότι το όνειρό μας της πραγματικότητας είναι ψεύτικο. Αποτελεί ζωντανή απόρριψη της αξίας που παλέψαμε όλοι μας στη ζωή να αποκτήσουμε. Μας προσβάλλει απλώς και μόνο που υπάρχει. Δεν είναι λοιπόν περίεργο που όταν συναντάμε κάποιον με αντίθετες πεποιθήσεις, νιώθουμε σαν να δεχόμαστε επίθεση. Το στάτους είναι ένας σπόρος και εκείνος μας το αφαιρεί. Όταν η καθηγήτρια νευροεπιστήμης Σάρα Γκίμπελ παρουσίασε σε 40 άτομα αποδείξεις ότι ένθερμες πολιτικές πεποιθήσεις ήταν λαθασμένες, η αντίδραση που παρατήρησε στο εγκεφάλου σου έμοιαζε πολύ με αυτό που θα συνέβαινε αν, ας πούμε, περπατούσες στο δάσος και έπεφτες πάνω σε μια αρκούδα. Όταν συμβαίνει αυτό, συχνά αναζητούμε παρηγοριά στο πλευρό των ομοειδεατών μας. Φροντίζουμε τις πληγές της παρέστησης που έχουμε για τον κόσμο με πυρετώδεις συζητήσεις, χρησιμοποιώντας ως παυσίπονα λέξεις που έχουν να κάνουν με το στάτους. Οι εχθροί μας είναι άσχετοι, τρελοί, ναζιστές, φεμιναζί, ρατσιστές. Ψηλαφούμε απεγνωσμένα ψάχνοντας για ρογμές στο όνειρό τους της πραγματικότητας και με κάθε μία που ανακαλύπτουμε, η απειλή που αποτελούν οι ισχυρισμοί τους για το στάτους μας μειώνεται, ενώ οι δικοί μας ισχυρισμοί επιβεβαιώνονται. Και έτσι η τραυματισμένη εικόνα που έχουμε για τη ζωή και για το πώς αυτή λειτουργεί επουλώνεται. Η πίστη μας στο παιχνίδι μας και στα κριτήριά του για την απόκτηση του στάτους αποκαθίστανται και το χρυσαφένιο φως της αυταρέσκειας μπορεί να ξανατρυπήσει τα σύννεφα που το είχαν σκεπάσει. Ηθική του κακού. Σκεφτόμαστε την ηθική ως κάτι ανδιαφυσβήτητα καλό. Πώς θα μπορούσε να ήταν διαφορετικά? Αλλά οι ηθικοί κανόνες που ακολουθούμε είναι συστατικά του παιχνιδιού του στάτους μας, του ονειρικού κόσμου στον οποίο ζούμε. Το όνειρο μπορεί πολύ εύκολα να μετατραπεί σε εφιάλτη, κάνοντάς μας να πιστέψουμε ότι οι βαρβαρότητές μας είναι ιερές. Όπως γράφουν οι καθηγητές ψυχολογίας Steve Reicher και Alex Haslam, οι άνθρωποι κάνουν κακό όχι επειδή δεν έχουν συναίσθηση του τι κάνουν, αλλά επειδή πιστεύουν ότι κάνουν το σωστό. Αυτό μπορεί να συμβεί όταν ταυτίζονται ενεργά με ομάδες των οποίων η ιδεολογία δικαιολογεί και ενθαρρύνει την καταδυνάστευση και την καταστροφή των άλλων. Οι καθηγητές ανθρωπολογίας Alan Page Fish και Tage Shakti-Rai βρίσκουν ότι όταν οι άνθρωποι βλάπτουν ή σκοτώνουν κάποιον, συνήθως το κάνουν επειδή πιστεύουν ότι πρέπει. Νιώθουν ότι είναι ηθικά σωστό ή ακόμα και ότι επιβάλλεται να κάνουν χρήση βίας. Όταν το θύμα εκλαμβάνεται ως πιθανή απειλή ή στίγμα για την ομάδα, τέτοιες πράξεις αντιμετωπίζονται ως ηθικά αξιέπαινες. Η φυλή Μαρίντ. Συνήθως δεν πολεμάμε με τη χρήση βίας, ανταυτού εμπλεκόμαστε σε μάχες πίστης. Για τους ανθρώπους η ιδεολογία είναι περιοχή. Το είδος μας έχει μια εκπληκτική ικανότητα να κάνει πολέμους για το περιεχόμενο του μυαλού άλλων ανθρώπων. Αυτό μπορούμε να το παρατηρήσουμε στις σπάνιες πρωτόγονες κοινωνίες, των οποίων οι παραδόσεις τυχαίνει να περιορίζουν τη βιολογική αναπαραγωγή. Οι Μαρίν της Νότιας Γουινέας πίστευαν ότι το σπέρμα ήταν μια μαγική πηγή δύναμης και γονιμότητας. Άλφαν με αυτό το σώμα και τα μαλλιά τους και το έβαζαν στο φαγητό τους. Όταν το εφάρμοζαν σε δώρατα, τόξα και αγκίστια ψαρέματος, το σπέρμα οδηγούσε τα όπλα του στον στόχο. Και το κυριότερο, αυτό το μαγικό σπέρμα δεν μπορούσε να συλλεχθεί μέσω αυνανισμού. Έπρεπε να αναμειχθεί με κολπικά υγρά μετά από τελετουργικό σεξ. Οι γυναίκες των Μαρίν έρχονταν σε συνουσία εξαιρετικά συχνά και όχι μόνο για αυτόν τον σκοπό. Τη νύχτα του γάμου, η νύφη έπρεπε να κάνει σεξ με όλους τους άνδρες της οικογένειας του νέου συντρόφου, συχνά ακόμα και 12 άτομα πριν φτάσει στον άνδρα της. Έπρεπε να ξανακάνει το ίδιο μετά τον τοκετό. Αυτές οι πρακτικές είχαν ως σκοπό την αύξηση της γονιμότητας. Ανταυτού όμως, όπως σημειώνει ο καθηγητής ανθρωπολογίας Ρόμπερτ Πολ, πιθανότητα είχαν το αντίθετο αποτέλεσμα. Ο συνδυασμός της συχνής συλλογής σπέρματος από τους άνδρες και της φλεγμονής του τραχύλου της μήτρας από τις υπερβολικά πολλές σεξουαλικές επαφές στις γυναίκες σημαίνει ότι τα επίπεδα γονιμότητας ήταν χαμηλά και συνέχισαν να πέφτουν. Κι όμως, τόσο ο πληθυσμός τους όσο και η περιοχή τους αυξανόταν. Αυτό το κατάφεραν κάνοντας επιδρομές σε γειτονικές φυλές και απάγοντας παιδιά τα οποία στη συνέχεια μεγάλωναν ως δικά τους. Με αυτόν τον τρόπο οι Μαρίν κρατούσαν το παιχνίδι του ζωντανό. Μπορεί να μην αναπαράγονται γενετικά, αλλά σίγουρα αναπαράγονταν δημιουργώντας διαδόχους, κληρονόμους και φορείς του συμβολικού πολιτισμικού συστήματος που τους πέρασαν οι θετοί γονείς τους, γράφει ο Πολ. Για τους Μαρίν, αυτά τα κλεμμένα παιδιά ήταν πραγματικοί απόγονοι, το ίδιο πραγματικοί όσο και αν ήταν βιολογικά τους παιδιά. Ιμπεριαλιστές του μυαλού. Είμαστε όλοι μας ιμπεριαλιστές του μυαλού και πολεμάμε για να επεκτείνουμε την περιοχή μας, κάνοντας επιδρομές στα μυαλά των άλλων. Η δίψα μας για αυτά τα είδη ψυχολογικών κατακτήσεων γίνεται εμφανής από την ιστορία των λευκών απίκων στον Καναδά και στην Αυστραλία
οι οποίοι δεν επέτρεπαν στους πληθυσμούς των Ιθαγενών να μιλούν τη γλώσσα τους και να ασκούν τη θρησκεία τους. Γίνονται εμφανείς από τα σχεδόν 400 στρατόπεδα επανεκπαίδευσης, όπου οι Κινέζοι κρατούν εκατοντάδες χιλιάδες μουσουλμάνους. Γίνεται εμφανής από το κομμουνιστικό καθεστώς του Ενβέρ Χότζα, υπό το οποίο Αλβανοί φυλακίζονταν επειδή είχαν φορέσει παντελόνια καμπάνα δυτικού στυλ ή επειδή είχαν υπερελιστικό κούρεμα. Γίνεται εμφανής από τις πάνω από 200.000 ψυχές που φυλακίστηκαν από τη Στάζη στην Ανατολική Γερμανία, οι περισσότερες από τις οποίες υπέστησαν ψυχολογικά και σωματικά βασανιστήρια και εκτελέστηκαν σε υπόγεια φυλακών, με τα πιο κοινά αδικήματα να είναι υποτιθέμενη επιθυμία τους να αφήσουν την κομμουνιστική Ανατολή για την καπιταλιστική Δύση. Στη Γαλλία του 13ου αιώνα, όταν οι αιρετικοί καθαροί αρνήθηκαν να αλλαξοπιστήσουν, οι καθολικοί που τους έκαιγαν ζωντανούς φοβούνταν τόσο πολύ ότι οι ελαφρώς διαφορετικές πεποιθήσεις τους για τον Θεό και τον διάβολο θα ανασταίνονταν με κάποιον τρόπο και θα άρχισαν να κατακτούν ψυχολογικές περιοχές, ώστε ξέθαβαν τα οστά τους και τα άγγιγαν ξανά. Σύμφωνα με την πολιτική ψυχολόγο Λιλιάνα Μέισον, προσπαθούμε συνεχώς να νικήσουμε εν μέρει του ότι οι άνθρωποι είναι υποχρεωμένοι να βλέπουν τις ομάδες τους ως καλύτερες από εκείνες των υπολείπων. Όταν δεν συμβαίνει αυτό, αισθάνονται ήδη κατώτεροι. Σε κάποιο πολύ αρχαίγωνο επίπεδο, οι παίκτες οθούνται να βλέπουν τον κόσμο υπό το πρίσμα του ανταγωνισμού, δίνοντας προτεραιότητα στην ανωτερότητα της δικής τους ομάδας. Στους ανθρώπους αρέσει να είναι ανώτεροι, να νικούν. Σύμφωνα με ερευνητές, οι ομάδες των ανθρώπων έχουν την τάση να προτιμούν τη νίκη ενάντια σε άλλες ομάδες, ακόμα και αν αυτή συνεπάγεται λιγότερα ωφέλη για τους παίκτες τους. Το μάθημα που πολλοί βρίσκουν αδύνατο να δεχτούν είναι το εξής: ποτέ δεν πρέπει να πιστεύουμε ομάδες που ισχυρίζονται ότι θέλουν την ισότητα με τους αντιπάλους τους. Ό,τι και αν λένε, ό,τι και αν πιστεύουν, αυτό δεν ισχύει. Υφαίνουν ένα υπέροχο όνειρο δικαιοσύνης για όλους, αλλά το όνειρο είναι ένα ψέμα. Δίχως ηγέτες. Παρόλο που οι κοινωνίες των κυνηγών τροφοσυλλεκτών ήταν οργανωμένες σε ιεραρχίες, συχνά δεν είχαν κάποια μοναδική ηγετική μορφή. Ο καθηγητής ανθρωπολογίας Christopher Boehm γράφει: περιστασιακά μπορεί να έδιναν στάτους προσωρινού ή μόνιμου ηγέτη σε κάποιο σοφό άτομο. Περίμεναν όμως από εκείνο το άτομο να συμπεριφέρεται με ταπεινοφροσύνη, καθώς ο αποδεκτός τρόπος ηγεσίας δεν του επέτρεπε τίποτα πιο αυταρχικό από το να ακούει προσεκτικά τις γνώμες των άλλων και να τους βοηθάει διακριτικά να καταλήξουν σε κάποια απόφαση. Τέτοιες αποφάσεις μπορεί να περιλάμβαναν τις επόμενες κινήσεις της ομάδας ή το τι θα έκαναν με κάποιον σοβαρό παραβάτη, αλλά εκείνοι οι ηγέτες δεν αποφάσισαν από μόνοι τους. Η απόφαση ήταν ολόκληρης της ομάδας. Και η ομάδα, όχι το άτομο, είχε τον τελευταίο λόγο. Πιστεύετε ότι εξελιχθήκαμε με αυτόν τον τρόπο εν μέρει για να αντιμετωπίζουμε τους κυριαρχικούς παίκτες. Για εκατοντάδες χρόνια, όταν άτομα προσπαθούσαν επανειλημμένα να ανελιχθούν στην ιεραρχία χρησιμοποιώντας επιθετικές συμπεριφορές και απειλές, τα σκοτώναμε. Οι παίκτες συνασπίζονταν ως ένας σκεπτόμενος οργανισμός και η εκτέλεση επιτρεπόταν μόνο αν ήταν κοινή απόφαση. Στα φιλετικά, βασισμένα στους κοινωνικούς δεσμούς παιχνίδια μας, τα μέλη της φυλής μας ήταν εκείνα που αποφάσισαν συλλογικά αν οι ανεπιθύμητοι παίκτες θα ζούσαν ή θα πέθαιναν. Συναντήσαμε αυτή τη δυναμική στο Μεχράνα της Ινδίας, όταν έπιασαν το κορίτσι της ανώτερης κάστας με ένα ανέγγιχτο αγόρι, οι πρεσβύτεροι του χωριού έκαναν ένα ολονύχτιο συμβούλιο. Πρότειναν τον απαχωρισμό τους από ένα δέντρο μπάνιαν και κανείς από τους 3.000 χωριανούς τους δεν έφερε αντίρρηση. Τυραννία. Όλοι μας μπορούμε να γίνουμε τύραννοι. Τα βρέφη ηλικίας 8 μηνών προτιμούν να παίζουν με κούκλες τις οποίες έχουν παρακολουθήσει να τιμωρούν παραβάτες σε μια παράσταση κουκλοθέατρου. Τα παιδιά αρχίζουν αυθόρμητα να επιβάλλουν κανόνες περίπου από την ηλικία των 3 ετών. Μια μελέτη πάνω στους λόγους για τους οποίους τα παιδιά ηλικίας μεταξύ 5 και 7 ετών απορρίπτουν συνομιλίκους τους έδειξε ότι αυτό συνήθως συνέβαινε όταν η συμπεριφορά των άλλων παιδιών άρχισε να αποτελεί απειλή για το στάτους των ίδιων ή της κλίκας τους. Σύμφωνα με τον καθηγητή ψυχολογίας Φρανθίσκο Χουάν Γκαρθία Μπαθέτε, αυτό που οδηγεί πραγματικά την απόρριψη είναι ο τρόπος με τον οποίο τα παιδιά ερμηνεύουν τη συμπεριφορά του παιδιού που απορρίπτουν και το αν πιστεύουν ότι μπορεί να επηρεάσει αρνητικά τα ίδια ή την κοινωνική ομάδα τους. Σε μια άλλη έρευνα, σαρώσεις εγκεφάλου έδειξαν ότι η προσμονή και μόνο της τιμωρίας ενός παραβάτη προκαλεί ένα αίσθημα ευχαρίστησης. Πολυάσχολοι. Συζητώντας για το θεατρικό έργο «Ο θάνατος του Εμποράκου», ο Άρθουρ Μίλλερ περιέγραψε την κοσμοθεωρία του τραγικού ήρωα Ουίλι Λόμαν ως εξής: «Ο νόμος της επιτυχίας λέει ότι αν αποτύχεις έχεις πεθάνει και ζυγίζεις αυτή τη ζυγαριά όπως ζυγίζει ο Θεός στους ανθρώπους στον παλιό καιρό. Η εποχή του νεοφιλελευθερισμού μας έκανε όλους μικρούς Λόμαν. Σήμερα, περισσότερο από κάθε άλλη στιγμή στην ιστορία,
Κρίνουμε το στάτους μας σύμφωνα με την επαγγελματική μας επιτυχία και τα σύμβολά της. Οι καθημερινές μας ασχολίες, ακόμα και εκείνες που έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση της τέχνης, επικεντρώνονται όλο ένα και περισσότερο στο οικονομικό κέρδος. Οι νίκες τους μετριούνται με βάση το χρήμα. Έρευνες δείχνουν ότι η ίδια η υπεραπασχόληση έχει καταλήξει να θεωρείται σύμβολο στάτους. Σε μια σειρά από μελέτες, οι πολυάσκολοι άνθρωποι θεωρούνται ότι έχουν περισσότερο στάτους επειδή εκλαμβάνονται ως πιο ικανοί και φιλόδοξοι, καθώς και πιο σπάνιοι αλλά και περιζήτητοι. Εταιρείες κράτη. Σήμερα 69 από τις 100 μεγαλύτερες οικονομίες του πλανήτη δεν είναι κράτη αλλά εταιρείες. Μόνο στους 3 πρώτες μήνες του 2021 η εταιρεία τεχνολογίας Apple έβγαλε περισσότερα χρήματα από το ΑΕΠ 135 χωρών. Εκτιμήθηκε ότι η αγοραία αξία της ήταν υψηλότερη από το ετήσιο ΑΕΠ της Ιταλίας, της Βραζιλίας, του Καναδά, της Νότιας Κορέας και της Ρωσίας. Είναι πολύ εύκολο σε αυτές τις σύγχρονες κολοσιαίες ιεραρχίες να νιώσουμε ότι αποτυγχάνουμε, ακόμη και όταν καταφέρουμε να προσφέρουμε αρκετό φαγητό, καταφύγιο και ασφάλεια στις οικογένειές μας. Η ζωή στο νεοφιλελεύθερο ονειρικό κόσμο μας κάνει να υποφέρουμε από ένα είδος ψυχοκοινωνικού στρες. Και αυτό είναι ο κανόνας, όχι εξαίρεση. Αυτό είμαστε και έτσι παίζουμε. Ελπίζω να μάθετε κάτι ενδιαφέρον και χρήσιμο και να πέρασε ο χρόνος αβίαστα και με ροή. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, καλή συνέχεια.